Ρουθ. Κεφάλαιον Α. Και εν τες ημέρες καθάς οι κριτέ έκρινον, έγινε πείνα εν τη γη. Και υπήγεν άνθρωπος της από Βιθλεέμ Ιούδα, να παροικήσει εν γη Μωάβ αυτός και η γυνή αυτού και οι δύο υιοί αυτού. Το δε όνομα του ανθρώπου ήτο Ελιμέλεχ, και το όνομα της γυναικός αυτού Ναομή, και το όνομα των δύο υιών αυτού Μααλών και Χελεών, Εφραθέοι εκ Βιθλεέμ Ιούδα. Και ήλθον εις γην Μωάβ και ήσαν εκεί. Και απέθανεν Ελιμέλεχ ο ανήρ της Ναομή, και έμεινεν αυτή και οι δύο υιοί αυτής. Και ούτι έλαβον εις εαυτούς γυναίκας Μωαβίτιδας. Το όνομα της μιας Ορφά και το όνομα της άλλης Ρουθ, και κατόκισαν εκεί έως 10 έτη. Απέθανον δε αμφότεροι ο Μααλών και ο Χελεών. Και εστερήθη η γυνή των δύο υιών αυτής και του ανδρός αυτής. Τότε εσηκώθη αυτή και ενύμφε αυτής και επέστρεψαν εκ της γης Μωάβ, διότι ήκουσεν εν γη Μωάβ ότι επεσκέφθη ο Κύριος των λαών αυτού δίδων εις αυτούς άρτων. Και εξήλθεν εκ του τόπου όπου ήτο και δύο νύμφε αυτής με ταυτής. Και επορεύοντο την οδόν δια να επιστρέψωσιν εις γην Ιούδα. Είπεν δε η Ναομή προς τας δύο νύμφας αυτής: «Υπάγετε επιστρέψατε εκάστη εις τον οίκον της μητρός αυτής. Ο Κύριος να κάμει έλεος εις εσάς, καθώς σεις εκάμετε εις τους αποθανόντας και εις εμέ. Ο Κύριος να σας δώσει να έβρετε ανάπαυσιν εκάστη εν το οίκο του ανδρός αυτής». Και εφίλησεν αυτάς, και αυτέ ύψωσαν την φωνήν αυτών και έκλαυσαν. Και είπον προς αυτήν: «Ουχή, αλλά μετά σου θέλομεν επιστρέψει εις τον λαό σου». Και είπεν η Ναομή: «Επιστρέψατε θυγατέρες μου, διατί να έλθετε μετ' εμού, μήπως έχω έτη ιούς εν την κοιλία μου, δια να γίνωσιν άνδρες σας? Επιστρέψατε θυγατέρες μου, υπάγετε, διότι εγύρασα και δεν είμαι διάνδρα. Εάν έλεγον έχω ελπίδα, εάν μάλιστα υπανδρευόμην ταύτην τη νύχτα και εγένων ιούς, ή θέλετε δι' αυτούς αναβάλητο να υπανδρευτείτε? Μη θυγατέρες μου, επειδή επικράνθην πολύ πλέον παρασείς, ότι η χείρ του Κυρίου εξήλθε κατ' εμού». Εκείνε δε ύψωσαν την φωνήν αυτών και έκλαυσαν πάλιν. Και κατεφίλησεν η Ορφά την πενθεράν αυτής. Η δε Ρουθ επροσεκολήθη εις αυτήν. Και είπεν η Ναομή: «Ιδού η σύνυμφός σου επέστρεψε προς τον λαόν αυτής και προς τους θεούς αυτής. Επίστρεψον κι εσύ κατόπιν της συνύμφου σου». Αλλά η Ρουθ είπε: «Μη με ανάγκαζε να σε αφήσω δια να αναχωρήσω από πιστέν σου, διότι όπου αν σύ υπάγεις και εγώ θέλω υπάγει, και όπου αν σύ παραμείνεις και εγώ θέλω παραμείνει. Ο λαός σου λαός μου και ο Θεός σου Θεός μου. Όπου αν αποθάνεις θέλω αποθάνει, και εκεί θέλω ταφή. Ούτω να κάμει ο Κύριος εις εμέ και ούτω να προσθέσει, εάν άλλο τι παρά τον θάνατον χωρίσει εμέ από σου». Είδουσα δε η Ναομή ότι αυτή διισχυρίζεται να υπάγει μετ' αυτής, έπαυσε να λαλεί προς αυτήν. Περιεπάτησαν δε αμφότερε έως σου έφτασαν εις Βιθλεέμ. Και ότε έφτασαν εις Βιθλεέμ, πάσα η πόλη συνεκινήθη δι' αυτάς, και οι γυναίκες έλεγον: «Αυτή είναι η Ναομή». Και αυτή είπε προς αυτάς: «Μη με ονομάζετε Ναομή, ονομάζετε με Μαρά, διότι ο Παντοδύναμος με επίκρανε σφόδρα. Εγώ πλήρης ανεχώρησα και καινήν επανηγαγέμαι ο Κύριος. Διατί με ονομάζετε Ναομή, αφού ο Κύριος εμαρτύρησε κατ' εμού και ο Παντοδύναμος με κατέθλιψε?» Επέστρεψε λοιπόν η Ναομή και με ταυτής Ρουθ η Μωαβίτης η νύμφη αυτής ελθούσα εκ γης Μωάβ. Και αύτε έφτασαν εις Βιθλεέμ εν τη αρχή του θερισμού των κριθών. Ρουθ. Κεφάλαιον Β. Είχε δε η Ναομή συγγενήτηνα του ανδρός αυτής, άνθρωπον δυνατόν εν ισχύει εκ της συγγενείας του Ελιμέλεχ, και το όνομα αυτού Βοόζ. Και είπεν η Ρούθ η Μωαβίτης προς την Ναομή:
Ας υπάγω παρακαλώ εις τον αγρόν δια να συνάξω αστάχεια, κατόπιν ούτινος έβρω χάριν εις τους οφθαλμούς. Και είπε προς αυτήν, είπαγε θυγάτηρ μου. Και υπήγε και ελθούσα εσταχυολόγιαν το αγρό κατόπιν των θεριστών. Και έτυχεν εν μέρη του αγρού του Βοόζ, ως της ήτο εκ της συγγενείας του Ελιμέλεχ. Και ιδού ο Βοόζ ήλθεν εκ Βιθλέμ και είπε προς τους θεριστάς, «Κύριος με θυμών». Και απεκρίθησαν προς αυτόν, «Κύριος να σε ευλογήσει». Τότε είπεν ο Βοόζ προς τον υπηρέτην αυτού, τον επιστάτη των θεριστών, «Τίνος είναι η νέα αυτή?» Και ο υπηρέτης, ο επιστάτης των θεριστών, απεκρίθη και είπεν, «Είναι η νέα η Μωαβίτης, η επιστρέψασα μετά της Ναομή εκ γης Μωάβ». Και είπεν, «Ας ταχυολογήσω παρακαλώ και ας συνάξω τι μεταξύ των δεματίων κατόπιν των θεριστών». Και ήλθε και εστάθη από πρωίας έως ταύτης της ώρας. Ο λίγον μόνον ανεπαύθη εν τη οικία. Και είπεν ο Βοόζ προς την Ρούθ, «Δεν ακούεις θυγάτηρ μου, μη υπάγεις να σταχυολογήσεις εν άλλο αγρό, μη δεν αναχωρήσεις εντεύθεν, αλλά μένε εντάφθα μετά των κορασίων. Ας είναι οι οφθαλμοί σου επί των αγρών όπου θερίζουσι, και είπαγε κατόπιν αυτών, δεν προσέταξα εγώ εις τους νέους να μη σε εγγύσωσι? Και όταν διψήσεις, είπαγε εις τα αγγεία και πίνε από ό,τι αντλήσωσιν οι νέοι. Είδε έπεσε κατά πρόσωπον και προσεκίνησεν έως εδάφους και είπε προς αυτόν, «Πώς εγώ έβρικα χάριν εις τους οφθαλμούς σου, ώστε να λάβεις πρόνοιαν περί εμού, ενώ είμαι ξένη?» Και ο Βοόζ απεκρίθη και είπε προς αυτήν, «Αν ηγγέλθησαν προς εμέ ακριβώς πάντα όσα έκαμες εις την πεθερά σου μετά τον θάνατον του ανδρός σου, και ότι αφήκας τον πατέρα σου και τη μητέρα σου και την γην της γεννήσεώς σου και ήλθες προς τον λαόν, τον οποίον δεν εγνώριζες πρώτερον. Ο Κύριος να ανταμείψει το έργο σου και ο μισθός σου να είναι πλήρης παρακυρίου του Θεού του Ισραήλ, υπό τας πτέρυγας του οποίου ήλθες να σκεπαστείς». Είδε είπεν, «Ας έβρω χάριν εις τους οφθαλμούς σου, Κύριέ μου, επειδή με παρηγόρησας και επειδή ελάλησας ευμενός προς την δούλην σου, αν και εγώ δεν είμαι ουδέ ως μία των θεραπενίδων σου». Και είπε προς αυτήν ο Βοόζ την ώρα του φαγητού, «Έλθε και φάγε εκ του άρτου και βρέξον το ψωμίον σου εις το όξος». Και αυτή εκάθισε εις τα πλάγια των θεριστών. Εκείνος δε έδωκε εις αυτήν σίτων πεφρυγανισμένων και έφαγε και εχορτάστη και επερίσσευσε. Και σηκώθη να σταχυολογήσει και προσέταξε ο Βοόζ εις τους νέους αυτού λέγον, «Και μεταξύ των δεματίων ασταχυολογεί και μη επιπλήτεται αυτήν. Και μάλιστα αφήνεται να πίπτει τι εκ των χειροβόλων δι' αυτήν και αφήνεται να συλλέγει και μη ελέγχεται αυτήν». Και εσταχυολόγησεν εν το αγρό έως εσπέρας και εκοπάνησεν όσο εσταχυολόγησε και ήτο έως εν εφά κρυθής. Και εσήκωσεν αυτό και εισήλθεν εις την πόλη και είδεν η πενθερά αυτής όσον εσταχυολόγησε. Και εκβαλούσα η Ρούθ έδωκε εις αυτήν ό,τι είχε περισσεύσει αφού εχορτάστη. Και είπε προς αυτήν η πενθερά αυτής, «Πού εσταχυολόγησας σήμερον και πού εδούλευσας? Ευλογημένος να είναι εκείνος ως της έλαβε πρόνοιαν περί σου». Και εκείνη εφανέρωσε προς την πενθερά αυτής εις τίνος αγρόν εδούλευσε και είπε, «Το όνομα του ανθρώπου εις τον οποίον εδούλευσα σήμερον είναι Βοόζ». Και είπεν η Ναομή προς την ύμφην αυτής, «Ευλογημένος παρακυρίου εκείνος, ώστις δεν αφήκε το έλεος αυτού προς τους ζώντας και προς τους τεθνεώτας». Και είπε προς αυτήν η Ναομή, «Συγγενής ημών είναι ο άνθρωπος ούτος εκ των πλησίων συγγενών ημών». Και είπεν η Ρούθ η Μωαβίτης, «Αυτός με είπε προσέτη, σοι θελισμένη μετά των ανθρώπων μου, έως σου τελειώσωσιν όλων των θερισμών μου». Και είπεν η Ναομή προς την Ρούθ την νύμφην αυτής, «Είναι καλό θυγάτηρ μου να εκβαίνεις μετά των κορασίων αυτού και να μη σε απαντήσωσιν εν άλλο αγρό». Και προσεκολήθη εις τα κοράσια του Βοόζ δια να σταχυολογεί έως σου τελειώσει ο θερισμός των κριθών
και ο θερισμός του σύτου, και εκάθιτο μετά της πενθεράς αυτής. Ρουθ. Κεφάλαιον Γ. Και είπε προς αυτήν η Ναομή η πενθερά αυτής: «Θυγάτηρ μου, να μην ζητήσω ανάπαυσιν εισέ δια να ευημερήσεις? Και τώρα μήπως δεν είναι ο Βοόζ εκ της συγγενείας ημών μετά των κορασίων του οποίου ίσο? Ιδού αυτός λυκμίζει ταύτην τη νύκτα το αλόνιον των κριθών. Λούστητη λοιπόν και αλήφθητη και ενδύθητη τη στολή σου και κατάβα εις το αλόνιον. Μη γνωριστείς εις τον άνθρωπον έως σου τελειώσει από του να φάγει και να πει. Και ενώ πλαγιάζει, παρατήρησον τον τόπον όπου πλαγιάζει, και ελθούσα σήκωσον το σκέπασμα από τον ποδόν αυτού. Και πλαγίασον, και εκείνος θέλει σιωπή τι να κάμεις. Είδε είπε προς αυτήν: «Πάντα όσα λέγεις εις εμέ θέλω κάμει». Και κατέβη στο αλόνιον και έκαμε πάντα όσα προσέταξεν εις αυτήν η πενθερά αυτής. Και αφού ο Βοόζ έφαγε και έπιε και εφράνθη η καρδία αυτού, πήγε να πλαγιάσει εις την άκραν του σωρού του σύτου. Εκείνη δε ήλθε κρυφίως και εσήκωσε το σκέπασμα από τον ποδόν αυτού και επλαγίασε. Και προς το μεσονύκτιον εξέστη ο άνθρωπος και συνεταράχθη. Και ιδού γυνή εκοιμάτω παρά τους πόδας αυτού. Και είπε: «Ποια είσαι εσύ?» Εκείνη δε απεκρίθη: «Εγώ, η Ρουθ η δούλη σου». Άπλωσον λοιπόν την πτέρυγά σου επί την δούλη σου, διότι είσαι ο πλησιέστερος συγγενής μου. Ο δε είπεν: «Ευλογημένη να είσαι παρά Κυρίου θύγατερ, διότι έδειξας περισσότεραν αγαθοσύνην εσχάτως παρά πρώτερον, μη υπάγουσα κατόπιν νέων είτε πτωχών είτε πλουσίων. Και τώρα θύγατερ μη φοβού, θέλω κάμει εισέ πάνω τι είπεις, διότι πάσα η πόλης του λαού μου εξεύρει ότι είσαι γυνή ενάρετος. Και τώρα είναι αληθές ότι εγώ είμαι στενός συγγενής, είναι όμως άλλος συγγενής πλησιέστερος εμού. Μείνον ταύτην τη νύκτα και το πρωί, εάν αυτός θέλει να εκπληρώσει προς το χρέος των συγγενικών, καλόν, ας το εκπληρώσει. Αλλά αν δεν θέλει να εκπληρώσει προς το χρέος των συγγενικών, τότε εγώ θέλω εκπληρώσει τούτο προς Ζει Κύριος, κοιμήθητη έως πρωί. Και κοιμήθη παρά τους πόδας αυτού έως πρωί, και σηκώθη πριν διακρίνει άνθρωπος άνθρωπον. Και εκείνος είπεν: «Ας μη γνωριστεί ότι ήλθεν η γυνή εις το αλόνιον». Είπε προς έτη: «Φέρε το περικάλυμα το επάνω σου και κράτη αυτό». Και εκείνη εκράτη αυτό, και αυτός εμέτρησεν 6 μέτρα κριθής και έβαλεν επ' αυτήν, και υπήγαινε στην πόλη. Και ότε ήλθεν εις την πεθεράν αυτής, εκείνη είπε: «Τι έγινεν εισέ θυγάτηρ μου?» Και αυτή ανήγγειλε προς αυτήν πάντα όσα έκαμεν εις αυτήν ο άνθρωπος. Και είπεν: «Έδωκεν εις εμέ ταύτα τα 6 μέτρα της κριθής, διότι δεν θέλεις υπάγει, μη είπε, καινή προς την πεθερά σου». Είδε είπε: «Κάθου θυγάτηρ μου, έως σου είδεις πώς θέλει τελειώσει το πράγμα, διότι ο άνθρωπος δεν θέλει ησυχάσει έως σου τελειώσει το πράγμα σήμερον». Ρουθ. Κεφάλαιον Δέλτα. Και ανέβη ο Βοόζ εις την πύλην και κάθισεν εκεί. Και ιδού διέβαινεν ο συγγενής περί του οποίου ομίλησεν ο Βοόζ. Και είπεν: «Όσοι στρέψον κάθισον εντάχθα». Και εστράφη και εκάθισε. Και έλαβεν ο Βοόζ 10 άνδρας εκ των πρεσβυτέρων της πόλεως και είπε: «Καθίσατε εντάχθα». Και εκάθισαν. Και είπε προς τον συγγενή: «Η Ναομή η επιστρέψασα εκ γης Μωάβ πολύ το μερίδιον του αγρού το οποίον ήτο του αδελφού ημών Ελιμέλεχ. Και εγώ είπα να σε ειδοποιήσω λέγον: αγόρασον αυτό έμπροσθεν των κατοίκων και έμπροσθεν των πρεσβυτέρων του λαού μου. Εάν θέλεις να εξαγοράσεις αυτό ως συγγενής, εξαγόρασον. Αλλά εάν δεν θέλεις να εξαγοράσεις αυτό, είπε προς εμέ δια να εξεύρω, διότι δεν είναι άλλος να εξαγοράσει αυτό ως συγγενής παρά σύ. Και εγώ είμαι μετά σε».
Ο δε είπεν, εγώ θέλω εξαγοράσει αυτό. Και είπεν ο Βοόζ, καθήν ημέραν αγοράσεις των αγρών εκ της χειρός της Ναομή, πρέπει να λάβεις και την Ρούθ την Μωαβίτην, γυναίκα του αποθανόντος, δια να αναστήσεις το όνομα του αποθανόντος επί της κληρονομίας αυτού. Και είπεν ο συγγενής, δεν δύναμαι να εκπληρώσω το χρέος των συγγενικών, μήποτε φθείρω την κληρονομία. Εκπλήρωσον σύ το χρέος μου των συγγενικών, διότι δεν δύναμαι εγώ να εκπληρώσω αυτό. Ούτως δε ήτο ο τρόπος το πάλε εν το Ισραήλ, περί του δικαιώματος της συγγενείας και περί της απαλωτριώσεως, δια να βεβαιούται πας λόγος. Ο άνθρωπος λίον το υπόδημα αυτού, έδιδεν εις τον πλησίον αυτού. Και τούτο ήτο μαρτυρία εν το Ισραήλ. Δια τούτο είπεν ο συγγενής προς τον Βοόζ, αγόρασον αυτό εις εαυτόν. Και έλυσε το υπόδημα αυτού. Τότε είπεν ο Βοόζ προς τους πρεσβυτέρους και πάντα των λαών, μάρτυρες είστε σήμερον ότι ηγόρασα πάντα τα του Ελιμέλεχ και πάντα τα του Χελεών και Μααλών εκ της χειρός της Ναομή. Και προσέτει την Ρούθ την Μωαβίτην, την γυναίκα του Μααλών, έλαβον εις εμαυτόν δια γυναίκα, δια να αναστήσω το όνομα του αποθανόντος επί της κληρονομίας αυτού, δια να μη εξαλειφθεί το όνομα του αποθανόντος εκ των αδελφών αυτού και εκ της πόλεως της κατοικίας αυτού. Μάρτυρες είστε σήμερον. Και πας ο λαός ο εντυπίλη και οι πρεσβύτεροι είπαν, μάρτυρες, ο Κύριος να κάμει την γυναίκα η της εισέρχεται εις τον οίκον σου ως την Ραχήλ και ως την Λίαν, έτινες οκοδόμησαν αμφότερε τον οίκον Ισραήλ. Και ίσχυε εν Εφραθά και έσω περίφημος εν Βιθλεέμ. Και ας γίνει ο οίκος σου ως ο οίκος του Φαρές, τον οποίον εγέννησεν η Θάμαρ εις τον Ιούδαν, εκ του σπέρματος το οποίον ο Κύριος θέλει δώσει Ισέ εκ της νέας τάχτης. Και έλαβεν ο Βοόζ την Ρούθ και έγινε γυνή αυτού. Και ότε εισήλθε προς αυτήν, ο Κύριος έδωκεν εις αυτήν σύλληψην και εγέννησεν ιών. Και είπαν οι γυναίκες προς την Ναομή, ευλογητός ο Κύριος, ως της έδωκε το όνομα αυτού να καλείται εν το Ισραήλ. Και ούτως θέλει είστε Ισέ αναψυχωτής της ζωής και θέλει θρέψει την πολιά σου, διότι εγέννησεν αυτόν η νύμφη σου, ή της σε αγαπά, ή της είναι Ισέ, καλυτέρα παρά 7 ιούς. Και έλαβε η Ναομή το παιδίον και έθεσεν αυτό εις τον κόλπον αυτής και έγινεν εις αυτό τροφός. Και οι γείτονες έδωκαν εις αυτό όνομα, λέγουσε, Υιός εγεννήθη εις την Ναομή. Και εκάλεσαν το όνομα αυτού Οβίδ, ούτως είναι ο πατήρ του Ιεσέ, πατρός του Δαβίδ. Και αυτή είναι η γενεαλογία του Φαρές. Ο Φαρές εγέννησε τον Εσρών, Εσρών δε εγέννησε τον Αράμ, Αράμ δε εγέννησε τον Αμιναδάβ, Αμιναδάβ δε εγέννησε τον Ναασόν, Ναασόν δε εγέννησε τον Σαλμόν, Σαλμόν δε εγέννησε τον Βοόζ, Βοόζ δε εγέννησε τον Οβίδ, ο Βίδ δε εγέννησε τον Ιεσέ και ο Ιεσέ εγέννησε τον Δαβίδ.